Γεια σας, είμαστε η Roa Productions. Και σήμερα θα σας μιλήσουμε Για κάποια πράγματα που έχουν γίνει τώρα τελευταία. Αυτό το βίντεο μπορεί να είναι και το τελευταίο. Βασικά δεν ξέρουμε ακόμα. Δεν έχουμε αποφασίσει. Ναι. Να σας πούμε βασικά πώς έχει το πράγμα μέχρι τώρα. Λοιπόν, είναι αυτός εδώ πέρα ο μαλάκας. Μαζί με τον άλλο τον... Μαλάκα. Μαζί με τον άλλο τον μαλάκα, έναν... Μην το λες μαλάκα το παιδί. Αυτόν με το σκουφί τέλος πάντων. Ναι. Και αυτό. Αυτό που έκανε το κορίτσι στο τελευταίο μας βίντεο. Ναι, με τον Παντελή. Ναι, και αυτόν που χόρεψε στο Harlem Shake. Τέλος πάντων, αυτοί οι δύο μαλάκες και... Το όνομά του είναι Οδύσσεα. Πες. Οδυσσέα το λένε, ναι. Και αυτός είναι ο Άρης. Και τέλος πάντων έχει παιχτεί μεγάλη κουταμάρα. Μαλακία ήθελε να πω. Συγγνώμη για την γλώσσα που χρησιμοποίησα. Κουταμάρα. Εμένα με πρόσβαλες πάει. Ναι, και τέλος πάντων αυτός εδώ πέρα ο μαλάκας με τον άλλον. Και επειδή δεν μπορούν να αποφασίσουν τι βίντεο θέλουν να βγάλουν, τσακώνονται και τέλος πάντων ο Αδάμ με τον Οδυσσέα. Βασικά ο Οδυσσέας μόνος. Βασικά Και ο Αδάμ και ο Οδυσσέας πήγανε. ο Οδυσσέας αποφάσισε να ψάξει την κόκκι. Ο Οδυσσέας αποφάσισε να βγάλει. Λέγεται Just Liach. Γράφεται Just B-L-A. Ρε μαλάκα, κάνει διαφήμιση για το κανάλι του. Σιγά μωρέ βλάκα, εντάξει. Ναι, έχει ανεβάσει νομίζω μέχρι τώρα 2 βίντεο, κάτι για τις αποκρίες. Ένα βίντεο. Δύο. Ένα κανονικό και ένα blooper. Ναι, τέλος πάντων. Ο Αδάμ έφυγε επειδή βασικά δεν έφυγε. Τα είχαμε κάνει λίγο σκατά. Και έφυγε και ο Αδάμ, εντάξει. Ναι, επειδή ήθελε, βασικά όχι ήθελε. Λέει δεν θέλει να είναι με καμία από τις δύο ομάδες για να μην υπάρξουν πάλι αντιδράσεις και τέτοια. Αλλά λέει είναι free, ξέρω εγώ, και όποιος του ζητήσει βοήθεια, όποιος του ζητήσει να έρθει σε βίντεο θα έρθει. Ναι, τέλος πάντων, και τώρα μείναμε εμείς οι δύο. Θα φύγω κι εγώ τώρα, εντάξει. Ναι, βασικά πώς θα το διαλύσουμε τελείως. Ναι. Και αυτό μάλλον θα είναι το τελευταίο μας βίντεο. Επίσης δεν θέλω να προσθέσω ότι είμαι ελεύθερος. Όποια κοπέλα θέλει, εδώ είμαι. Πας να τις βρεις αγόρι. Ναι, όποια θέλει της βρίσκω γκόμενο κατευθείαν εκεί πέρα. Γκόμενο. Γκόμενο. Συγγνώμη, θα βρω γκόμενα σε κοπέλα. Εκτός αν είσαι λεσβία, εντάξει, δεν έχω πρόβλημα. Σε βρω γκόμενα. Γκόμενα θες, γκόμενα θα έχεις. Και αυτό είναι ένα καπέλο. Φιλίας είναι ρε, γιατί θέλει να είναι λεσβία. Δεν μας νοιάζει αυτό. Μην πέρασε το μήκος. Ναι. Και όπως λέγαμε, αυτό είναι ένα καπέλο. Και αυτό είναι ένα σκουφί. Και εγώ είμαι ελεύθερος. Και αυτός έχει σχέση. Όχι. Έχει σχέση με τη Μά. Τι λέγανε τη Μά, αυτή που έκανε με το... Αν πατήσετε στο YouTube... Τα πρόπτα της μάγισσας Φρικαντέλα. Αν πατήσετε στο YouTube τα πρόπτα της μάγισσας Φρικαντέλα. Είναι ένα κοριτσάκι που είναι, βασικά είναι μια σχολική παράσταση. Είναι ένα κοριτσάκι που εκεί πέρα που πουλάει, κάνει με το πάνω στη σκηνή. Αυτή είναι η γκόμενα του Άρη που λέω. Και εμένα... Είναι 2 χρονών αυτή. 5 πόσο είναι. Μα ήταν γύρισμα πριν από 5 χρόνια. Ποιος σχέστηκε. Τώρα θα είναι 10 μαλάκα. Κομμενάρα. Πάντα τι φιλείς και θα σου κάνει με τόσο σώμα. Και είναι και σάπια. Σαπιοκόλλα. Χοντρή. Χρωμάρι. Της αρέσει τα ρεβίθια. Και σε ποιον δεν Της αρέσει και ο Παστούρμας. Και ο Τραχανάς. Βλάκα, πήγαινε φάει καμιά καμίλα να πούμε. Ναι, τέλος πάντων. Αυτό μάλλον θα είναι το τελευταίο μας βίντεο που στο έχω πει 3-4 φορές. 5, 6, 7, 9. Σκάσε λίγο. Να σου πω. Έχει καμία όρεξη. Θα πιείς με τον Γιάννη. Περίμενε. Λοιπόν, αυτό είναι ένα πολύ fail βίντεο. Ναι, δεν ξέρουμε καν γιατί το βγάλαμε. Απλά συναντηθήκαμε στον δρόμο. Και βάλαγε ο Άρης εντελώς τυχαία μια κάμερα. Την είχε και φωτισμένη και εντελώς άδεια για να βγάλουμε βίντεο. Ναι. Και εντελώς τυχαία. Εντελώς τυχαία, δηλαδή δεν ξέρω. Είχα πάρει τη θήκη της κάμερας και λέω δεν πάω να κάνω μια βόλτα μαζί με την κάμερα μου. Ήθελε να τη βγάλει βόλτα να κάνει πιπί της. Να βιάσει λίγο τη μνήμη. Ναι, και... Λοιπόν, εδώ είμαστε. Εδώ είμαστε που μας βλέπετε. Δεν
μας νοιάζει αν κάνετε like, subscribe, ό,τι να είναι Έτσι σχόλιο. αλλιώς το κανάλι Το κανάλι θα καταρρεύσει. έχει πεθάνει, ξέρω εγώ. Βασικά το κανάλι μπορώ να το κρατήσω εγώ, αλλά ας το καλύτερο. Δεν θα κάνεις και τίποτα στο κανάλι, απλά το πολύ να δείχνεις. Call of Duty. Ερεύτηκα. Μπορεί να δείχνεις. Άρχισε καλά. Μπορεί να δείχνεις. Sorry. Το πολύ να δείχνεις. Πώς το κάνεις αυτό. Ναι, τέλος πάντων. Παρεμπιπτόντως, όποιος θέλει να συνεχίσει το κανάλι ή με εμάς τους δύο ή να συνεχίσουμε γενικά πάλι εμείς τέσσερις που δεν το νομίζω, ας αφήσει ένα comment από κάπου. Κάτω θα έχουμε και τα facebook μας, επειδή όπως Δεν είπαμε. θα τα έχουμε τα Facebook. Εγώ θα το βάλω. Επειδή όπως είπαμε είμαι ελεύθερος και ποια θέλει να έρθει Σε θέλει με αυτό να το μου κάνει έτοιμα φιλία στο facebook, στο φάψε μου, στο φάψε μου. Φάψε. Αυτά που λέτε, Ναι, κάνε αυτή την ανέτα. ελπίζουμε να συμβεί κανένα θαύμα και να συνεχίσουμε τα βίντεο γιατί ότι μερικά βίντεο μας, όχι μερικά, είχαμε καλή αρχή ξέρω εγώ σαν τα πρώτα σχέδια αυτό και αντίο και τα λέμε τώρα. Ο Βίε εντωμεταξύ πέθανε. Ναι, αλλά μπορεί να επιστρέψει γιατί είναι Ο Βι μαλάκα! Ράτος! Γεια! Είμαι ο Βι! Είμαι ο Βι! Βις from Vendettas! Ναι. Βι, να σου πω κάτι. Να σου πω κάτι. Τι? Μόλις πέθανε ο Βι. και κλείστο. Αυτοί ήμασταν οι διαλυμένοι Ρόγα Productions. Αυτοί ήμασταν. Συνάβαγε μπιφτέκια με γέμιση κρεμμύδι. Fuck! Τέλος πάντων, ήμασταν αυτοί οι πάδες, ο Άρης και ο Γιάννης, ο Άρης και ο Γιάννης, ο Γιάννης και ο Άρης, ο Γιάννης και ο Άρης. Απλά κλειστό. Ναι. Λοιπόν, το κόψε κάποιος. Λοιπόν, αυτοί ήμασταν ο Γιάννης και ο Άρης. Σκάσε γαματός. Λοιπόν, αυτοί ήμασταν οι διαλυμένοι Ρόγα Productions. Τώρα πια είμαστε απλά Ρόγα Productions. Και αύριο μπορεί να μας λένε Τάκι Productions. Αλλά μην Ή κλαίτε. κάτι τέτοιο, αλλά μην κλαίτε γιατί θα κλαψούμε κι εμείς. Πολύ Αλέξανδρο βλέπω. Πολύ Αλεξέιμπλ. Αλεξέιμπλ. Alex Video TV. Τα ξέρει κατευθείαν όλα ρε. Όλα.